Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα θα δούμε ένα βίντεο αντικατάστασης ενός στερεοτηλεφώνου 2 ζωνών από απλό συμβατικό σε σύστημα bus 2x2, 2 κλήσεων. Σύστημα bus σημαίνει smart. Αυτό θα φτιάξουμε σήμερα και πάμε να το παρουσιάσουμε και να το δούμε. Λοιπόν, ερχόμαστε απ' έξω και με το μπρελοκάκι μας, δεν χρειάζεται να έχουμε το κλειδί, το περνάμε εδώ και ανοίγει η πόρτα. Αυτό είναι το ένα σενάριο, με μπρελό, δεν χρειαζόμαστε κλειδί. Πατάμε το κάτω, καλεί μέσα και μας ανοίγουν την πόρτα. Τώρα θα κάνουμε και μία κλίση στο πάνω όροφο. Να δούμε λίγο τον ήχο του πάνω όροφου. Ο ήχος μπορεί να αλλάξει. Τώρα εγώ έχω αφήσει αυτόν. Μπορεί ο ήχος όμως να αλλάξει. Κάνε μου μία κλίση πάνω. Και ο πάνω ήχος είναι αυτός, ο οποίος από εδώ από τα πλάγια μπορεί να αλλάξει. Να βάλω έναν άλλον ήχο, να ξανακάνω μια κλίση περιμένετε. Κάνε μου μια κλίση πάνω. Κάνε μου μια κλίση πάνω. Και εδώ έχει αλλάξει και ο ήχος. Μπορούμε να βάλουμε έναν ήχο που μας αρέσει. Είναι πολύ δυνατός και μπορούμε να τον ακούσουμε σε όλο το σπίτι. Αυτό είναι ένα σύστημα bus, το λεγόμενο bus. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Σύστημα bus λοιπόν, Smart Home by Repanis Energy.